Σε αυτό το βίντεο θα σας εξηγήσω με απλό και ξεκάθαρο τρόπο όλα όσα χρειάζονται για να ολοκληρωθεί σωστά μια μεταβίβαση ακινήτου στην Κύπρο. Θα δούμε αναλυτικά ποια έγγραφα χρειάζονται, ποιοι φορολογικοί ελέγχοι πρέπει να γίνουν και ποια βήματα είναι απαραίτητα για να δοθεί το πιστοποιητικό εκκαθάρισης φορολογικών υποχρεώσεων από το Τμήμα Φορολογίας, το γνωστό πιστοποιητικό NI 313. Αν ετοιμάζεστε να πουλήσετε, να δωρήσετε ή να μεταβιβάσετε οποιοδήποτε ακίνητο, αυτό το βίντεο θα σας βοηθήσει να γνωρίζετε ακριβώς τι πρέπει να γίνει ώστε η διαδικασία να προχωρήσει χωρίς καθυστερήσεις, λάθη ή απρόοπτα. Όταν κάποιος ετοιμάζεται να μεταβιβάσει ή να διαθέσει οποιοδήποτε ακίνητο στην Κύπρο, το πιο κρίσιμο βήμα είναι η σωστή προετοιμασία για την έκδοση του πιστοποιητικού εκκαθάρισης από το Τμήμα Φορολογίας. Πρόκειται για μία διαδικασία που απαιτεί προσοχή στη λεπτομέρεια και πλήρη φορολογική συμμόρφωση. Σε αυτό το βίντεο θα σας εξηγήσω με απλό και ξεκάθαρο τρόπο τα βασικά σημεία που πρέπει να ελεγχθούν πριν φτάσουμε στη μεταβίβαση. Το πρώτο βήμα είναι να εξετάσουμε τις δηλώσεις ακινήτου ιδιοκτησίας και να επιβεβαιώσουμε ότι όλα τα στοιχεία του ακινήτου έχουν δηλωθεί σωστά. Αμέσως μετά προχωρούμε στις δηλώσεις φόρου κεφαλουχικών κερδών, οι οποίες είναι απαραίτητες για κάθε διάθεση ακινήτου, είτε πρόκειται για πώληση, είτε δωρεάν, είτε για άλλη μορφή μεταβίβασης. Στη συνέχεια ελέγχουμε ότι όλες οι φορολογικές δηλώσεις εισοδήματος, είτε προσωπικές είτε εταιρικές, έχουν υποβληθεί μέχρι και το τρέχον φορολογικό έτος. Το Τμήμα Φορολογίας δεν εκδίδει πιστοποιητικό εάν υπάρχουν εκκρεμείς δηλώσεις. Ένα από τα πιο σημαντικά σημεία είναι οι εκκρεμείς φορολογίες. Οποιαδήποτε ποσό οφείλεται είτε αφορά εισοδήματα, είτε κεφαλουχικά κέρδη, είτε αμυντική εισφορά, είτε παλαιότερους φόρους ακινήτους ιδιοκτησίας, πρέπει να εξοφληθεί πριν προχωρήσει η διαδικασία. Σε ορισμένες περιπτώσεις, όταν η διάθεση θεωρείται εμπορική δραστηριότητα, χρειάζεται να γίνει υπολογισμός προσωρινής φορολογίας. Αυτό είναι απαραίτητο για να αποφευχθούν μελλοντικές επιβαρύνσεις. Το είδος του ακινήτου παίζει επίσης σημαντικό ρόλο. Άλλες πρόνοιες ισχύουν για κληρονομικά ακίνητα, άλλες για οικόπεδα, διαμερίσματα ή κατοικίες. Σε ορισμένες περιπτώσεις, όπως η κύρια κατοικία, μπορεί να υπάρχουν ειδικές απαλλαγές. Εξετάζουμε επίσης τις προηγούμενες διαθέσεις του ιδιοκτήτη, διότι ο νόμος προβλέπει συγκεκριμένες διαβίου απαλλαγές από το φόρο κεφαλουχικών κερδών και πρέπει να γνωρίζουμε εάν έχουν ήδη χρησιμοποιηθεί. Απαραίτητο έγγραφο είναι το αντίγραφο του τίτλου ιδιοκτησίας, το οποίο επιβεβαιώνει τα στοιχεία του ακινήτου και το ποσοστό ιδιοκτησίας. Μαζί με αυτό χρειάζεται και το πολιτήριο έγγραφο διόντως χαρτοσημαγμένο, ώστε να επιβεβαιώνεται η συμφωνία και η αξία της συναλλαγής. Ένα ακόμη κρίσιμο βήμα είναι η έρευνα στο κτηματολόγιο για εμπράγματα βάρη. Έχουμε για υποθήκες, μέμος, κατασχέσεις ή άλλες επιβαρύσεις που μπορεί να εμποδίζουν τη μεταβίβαση. Που συγκεντρωθούν όλα τα στοιχεία, προχωρούμε στον υπολογισμό της τελικής φορολογίας και στη διασφάλιση ότι υπάρχουν διαθέσιμα κεφάλαια για την πληρωμή της. Χωρίς πλήρη εξόφληση το πιστοποιητικό δεν εκδίδεται. Στο συνολικό προγραμματισμό θα πρέπει να υπολογίζονται και τα έξοδα των επαγγελματιών συμβούλων, όπως λογιστών, φοροτεχνικών, δικηγόρων και εκτιμητών, οι οποίοι συμβάλλουν στην ορθή προετοιμασία του φακέλου. Παράλληλα, χρειάζεται να εκτιμηθεί ο χρόνος διεκπεραίωσης.
Πριν φτάσουμε στο τμήμα φορολογίας, συχνά απαιτούνται πιστοποιητικά από το Δήμο, το Κοινοτικό Συμβούλιο ή το Συμβούλιο Αποκτεύσεων, τα οποία επιβεβαιώνουν ότι δεν υπάρχουν οφειλές. Στον υπολογισμό του κέρδους εφαρμόζεται η έπτωση αξίας λόγω πληθωρισμού, η οποία προσαρμόζει το αρχικό κόστος αγοράς με βάση τον δείκτη τιμών καταναλωτή. Επιπλέον μπορούν να αφαιρεθούν κεφαλογικές δαπάνες όπως ανακαινήσεις ή επεκτάσεις εφόσον υπάρχουν αποδείξεις και άδειες. Εάν το ακίνητο αγοράστηκε με δάνειο, οι τόκοι του δανείου μέχρι την ημερομηνία διάθεσης μπορούν επίσης να αφαιρεθούν με την κατάλληλη βεβαίωση από την τράπεζα. Τέλος, υπάρχουν και άλλα έξοδα που αφαιρούνται βάσει νομοθεσίας, όπως τα μεταβιβαστικά τέλη, τα χαρτόσημα και αμοιβές αντιοχόκτημα των μεσητών. Όλα αυτά τα βήματα αποτελούν τον πλήρη επαγγελματικό έλεγχο που απαιτείται για να ολοκληρωθεί σωστά η διαδικασία και να εκδοθεί το πιστοποιητικό εκκαθάρισης χωρίς καθυστερήσεις και απρόοπτα. Το περιεχόμενο αυτού του βίντεο εκφράζει αποκλειστικά τις προσωπικές μου απόψεις και βασίζεται στην επαγγελματική μου εμπειρία. Δεν αποτελεί νομική ή φορολογική συμβουλή και δεν υποκαθιστά εξατομικευμένη καθοδήγηση από εξειδικευμένο σύμβουλο. Κάθε περίπτωση είναι διαφορετική και απαιτεί ξεχωριστή αξιολόγηση.